Πάμε να συναντήσουμε έναν βαριατρικό και λαπαροσκοπικό χειρουργό. Είναι στη Λίμνο ο κύριος Θάνος Κακουλίδης, για να τον δούμε. Γεια σας κύριε Κακουλίδη, τι κάνετε, πώς είστε? Γεια σας κύριε Νιέρη, καλησπέρα, πολύ καλά εσείς? Ακούσατε την κουβέντα που είχαμε πριν, είναι δράση ενημέρωσης εκεί στη Σάμο για την παχυσαρκία, τέτοια μέρα που είναι σήμερα και το συζητάμε τα τελευταία χρόνια, είναι μεγάλο το πρόβλημα και αν το πάρουμε και από την παιδική ηλικία είμαστε και πολύ πάνω στη λίστα με την παιδική παχυσαρκία. Δεν ξέρω αν το έχουμε συνειδητοποιήσει πόσο σοβαρό είναι. Τι λέτε εσείς από την εμπειρία σας? Κοιτάξτε, σύμφωνα με την εμπειρία μου, είμαι βαριατρικός χειρουργός από το 2006 και ασχολούμαι με αυτό το πεδίο που το έχω πραγματικά στην καρδιά μου. Δυστυχώς, όπως ανέφερε η κυρία Δαρβήρη, είμαστε πρώτοι στην παχυσαρκία στην Ευρώπη και ουσιαστικά στον κόσμο στα παιδιά και είμαστε από τους πρώτους και στους ενήλικες. Αυτή τη στιγμή μόνο ούτε το 1/3 των Ελλήνων έχουν κανονικό βάρος. Αντιθέτως, πάνω από το 60% είναι είτε παχύσαρκοι είτε υπέρβαροι. Ξέρετε, υπήρχε μία εντύπωση πάντα ότι εντάξει, δεν πειράζει, ειδικά για τους άντρες, να έχουν και λίγο στομαχάκι, δεν έγινε και κάτι. Αυτό το στομαχάκι, μεγαλώνοντας κάποιος σε ηλικία, μεγαλώνει και αυτό μαζί με την ηλικία και φτάνει κάποια στιγμή ο άνθρωπος σε ένα σημείο που δυσκολεύεται πάρα πολύ να χάσει τα κιλά. Είναι λοιπόν, όπως λέτε, μια χρόνια προοδευτική και υποτροπιάζουσα αρρώστια, που σημαίνει ότι κάποιος μπορεί να χάσει τα κιλά με κάποιον τρόπο, αλλά έπειτα τα ξαναβάζει και ακόμα περισσότερα. Επίσης, η σκέψη ότι έχω λίγα κιλά δεν πειράζει, δεν είναι απαραίτητα σωστή, διότι από ένα σημείο και μετά αυτά τα κιλά οδηγούν σε διάφορες ασθένειες, αυτά που λέμε συνοδά νοσήματα. Το σύνολό τους 230 μπορεί να είναι δηλαδή από υπέρταση και διαβήτη, κρυφό διαβήτη που κάποιος μπορεί να μην το ξέρει, σωστά. μέχρι σοβαρές παθήσεις όπως εμφράγματα της καρδιάς, εγκεφαλικά και επίσης 13 τουλάχιστον τύποι καρκίνου συνδέονται με το αυξημένο βάρος. Και εν τέλει, προφανώς θα μιλήσουμε και για την μέτρια ψυχολογία που έχουν οι συνάνθρωποι μας που πάσχουν από αυτό το πρόβλημα. Σωστά. Αλλά εν τέλει μειώνεται σαφώς το προσδόκιμο ζωής μέχρι 9 με 10 χρόνια για τους ανθρώπους που πάσχουν από νοσογόνο παχυσαρκία. Τώρα, να έρθω λιγάκι σε αυτό ότι σας βρίσκουμε στη Λίμνο, που νομίζω ότι δεν έχετε κάποια καταγωγή και διαβάζοντας το πολύ μεγάλο βιογραφικό από που έχετε ξεκινήσει, τα τεράστια κέντρα ιατρικά που έχετε περάσει στο εξωτερικό σε όλο τον κόσμο, γυρίζετε και σας βρίσκουμε στη Λίμνο. Πώς βρεθήκατε στη Λίμνο, γιατί επιλέξατε το συγκεκριμένο νησί, το οποίο είναι πανέμορφο βέβαια, αλλά για να ασκήσετε εκεί την ιατρική? Κοιτάξτε, όπως είπατε, η καταγωγή μου είναι από τη Θεσσαλονίκη, αν και βρίσκομαι στο εξωτερικό από 19 χρονών για σπουδές και ειδικότητα και επέστρεψα πριν από περίπου 2 χρόνια στη γενετήρά μου στη Θεσσαλονίκη. Στη Λίμνο όμως είχα πάει παλιά για διακοπές και μου είχε αφήσει άριστη εντύπωση το νησί, αλλά κυριότερα οι κάτοικοι του, οποίοι είναι πραγματικά πάρα πολύ φιλικοί και ευχάριστοι, και αποφάσισα να αξιοποιήσω το χρόνο μου και να επενδύσω ένα μεγάλο μέρος του χρόνου μου στο νησί αυτό, έτσι ώστε να βοηθήσω τους συνανθρώπους μας που πάσχουν από διάφορα νοσήματα χειρουργικής φύσεως, ανάμεσα στα άλλα και η νοσογόνος παχυσαρκία. Να σας πω, θα έλεγε κανείς τώρα, όταν έχετε περάσει από τα πολύ μεγάλα κέντρα του εξωτερικού, που αν θέλετε, να το πω έτσι πάρα πολύ ευθέως, έχουν και άλλα χρήματα, έχουν και άλλες προοπτικές εξέλιξης και αναγνώρισης, μου φαίνεται πολύ σοβαρή και συνειδητή απόφαση να επιλέξετε έναν τόπο που κάπου ηρεμεί και το μυαλό σου. Αν περπατήσεις στη Λίμνο, μιλήσεις με 5 ανθρώπους, το ξέρω το νησί είναι υπέροχο, να υποθέσω ότι γι' αυτό την κάνατε την επιλογή, μάλλον και γι' αυτό. Φυσικά και γι' αυτό είναι. Προφανώς μέσα στην καρδιά μου ήμουνα πάντα Έλληνας και νομίζω ότι ο Έλληνας θέλει πάντα να γυρίσει στη χώρα του, ακόμα και αν αυτή, όπως είπατε, δεν έχει τις υποδομές του εξωτερικού. Εγώ νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε πάρα πολύ καλή δουλειά εδώ. Έχω τη δυνατότητα και τον πόθο να βοηθήσω τους Έλληνες πλέον συνανθρώπους μας για να βελτιώσω την υγεία τους με τον καλύτερο τρόπο που ξέρω και γνωρίζω. Κύριε Κακουλίδη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, την καλημέρα μας.